Κύριε Ζικόπουλος. Καλώς ήρθατε, κύριε Υπουργέ. Είμαι ο Ζικόπουλος, ο πρόεδρος του Πανελληνίου Συνδέσμου Καθηγητών Ιδιοκτητών Κέντρων Ξενογλωσσών, Europalso. Σας ευχαριστώ πολύ και εγώ προσωπικά μέχρι τώρα που σταθήκατε αρρωγός στον κλάδο μας. Μας έχετε επισκεφθεί στο συνέδριό μας, έχω έρθει και εγώ προσωπικά στο γραφείο σας. Και θα ήθελα να σας πω, δεν θα ήθελα να κάνω κάποια ερώτηση όσον αφορά την κυβέρνηση, της οποίας είσαστε μέλος, και για την οποία θα ήθελα να σας πω ευχόμαστε και θέλουμε όλη αυτή η κυβέρνηση να πετύχει, διότι τα όρια, τα χρονικά είναι πολύ στενά και πρέπει να πετύχει, κύριε Υπουργέ. Οι συνάδελφοι εδώ σωστά κάνουν τις παρατηρήσεις τους, γιατί υποφέρουν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, όμως όλοι ευχόμαστε να πετύχετε. Εγώ θέλω να σας κάνω, κύριε Υπουργέ, να σας ζητήσω κάτι ως εκπρόσωπος του κλάδου και να αναφέρω και εδώ στις συναδέλφες και συναδέλφους ότι ο Υπουργός που έχουμε μπροστά μας, ας μην ξεχνάμε ότι είναι διδάκτορ κοινωνικών επιστημών. Παρακαλώ, λίγοι το ξέρουμε αυτό. Έχει βραβευτεί εδώ στην Ελλάδα και στο εξωτερικό με πολύ μεγάλα βραβεία. Μέσα από αυτά είναι της Ακαδημίας Αθηνών, από οργανώσεις στην Αμερική, ακόμα και από τον Οικουμενικό Πατριάρχη, τον Βαρθολομαίο. Και γιατί το λέω αυτό? Δεν είναι μόνο τα βραβεία ήρθαν μετέπειτα, μετά από αγώνες σας, κύριε Υπουργέ, και γι' αυτό θα συνεχίσω να σας παρακαλέσω κάτι που εσείς μπορείτε να το καταφέρετε μόνο. Αγώνες για πολλά χρόνια, μαχόμενος ενάντια στο κατεστημένο, παρακαλώ, και το κράτος, ακόμα και στα κακό κείμενα της Εκκλησίας. Και φέρατε εσείς, κύριε Κουρουπλή, να το γνωρίζουμε όλοι, πάρα πολλές κοινωνικές θετικές αλλαγές σε αυτόν τον τόπο που ζούμε. Και σας ευχαριστούμε, κύριε Κουρουπλή. Και μας ανοίξατε τα μάτια σε πολλούς από εμάς. Πιστεύουμε ότι η συμμετοχή σας στην κυβέρνηση θα είναι θετικότατη. Αυτό που ζητάει ο κλάδος από εσάς. Πρώτον, όσον αφορά το ΦΠΑ, να τελειώσει, το περιμένουμε να τελειώσει. Γνωρίζουμε ότι θα ανακοινωθούν τα ισοδύναμα και θα φύγει. Έτσι και γίνει μια στραβή, τελειώνει ένας κλάδος, κύριε Υπουργέ. Τελειώνουμε. Θα ήθελα όμως να προσθέσω ότι φεύγοντας το ΦΠΑ το 23% δεν σημαίνει ότι ξαφνικά γιατρευτήκαν τα πάντα. Αυτό το ΦΠΑ 23% ήταν αιτία να φύγουν άλλο ένα 30% από τις επιχειρήσεις μας πελάτες και να πάνε στα μαύρα ιδιαίτερα και να προσθεθούν στο άλλο 40% που ήδη επί χρόνια υπάρχει. Έχουν φτάσει τα μαύρα ιδιαίτερα και τα παράνομα οικοδιδασκαλία να βασιλεύουν. Και δεν είναι, κύριε Υπουργέ, φοιτητές που κάνουν τα ιδιαίτερα. Διότι κανένας από εμάς δεν τα βάζει με τους φοιτητές προς Θεού και αν είναι ένας φοιτητής που το κάνει, θα κάνω και εγώ τα στραβά τα μάτια, αν και αυτός πρέπει να είναι νόμιμος. Αλλά δεν είναι οι φοιτητές. Είναι χιλιάδες, μα χιλιάδες άνθρωποι που τα κάνουν, είτε εργαζόμενοι είτε μη εργαζόμενοι, δεν έχει καμία σημασία το κάνουν και δεν είναι φοιτητές, που αναλαμβάνω. Και είναι εκατομμύρια, γύρω στα 400 εκατομμύρια ετησίως η εισφοροδιαφυγή και η φοροδιαφυγή, η οποία σε χρόνια, δεν είναι τωρινό, από χρόνια, πολλά χρόνια πριν τα έχουμε ξαναπεί, έχει φτάσει τώρα να επιδεινωθεί. Για δις μιλάμε. Εμείς δεν είναι σωστό να πούμε, και δεν το λέμε, ότι θα πάμε και εμείς στα μαύρα. Όχι. Πρέπει να υπάρχουν επιχειρήσεις, να πληρώνουν φόρους και εισφορές. Όμως θέλουμε τη βοήθειά σας. Υπάρχουν άνθρωποι στην κυβέρνηση που το κατανοούν. Σας το λέω ευθέως, ο κύριος Αλεξιάδης Τρίφων συμφωνεί, αλλά πρέπει να συμφωνήσει και με το Υπουργείο Παιδείας. Έχουμε δώσει λύση. Λύση υπάρχει. Η πολιτική βούληση δεν υπάρχει. Σαφώς και ένας δεν μπορεί να το κάνει, αλλά εσείς μπορείτε να κοινοποιήσετε και άλλους υπουργούς πέραν του Τρίφων Αλεξιάδη που συμφωνεί επί αυτού. Το ένα λοιπόν είναι αυτό, σας παρακαλώ πολύ. Το δεύτερο, περιμένουμε μία συνάντηση εδώ και 15-20 μέρες έχουμε ζητήσει από τον Υπουργό Παιδείας. Αν μπορείτε να μεσολαβήσετε, όπως είπατε εσείς, θα μεσολαβείτε για να γίνουν συναντήσεις. Υπάρχουν σοβαρά θέματα. Θα σας παρακαλούσαμε να μας δει. Και το τελευταίο ήταν το ΦΠΑ ιδιαίτερα και συνάντηση. Να σας πω, κύριε Υπουργέ, το επιμελητήριο μας κάνει πάρα πολλά πράγματα. Μέσα σε όλα αυτά είναι και
ένα πρόγραμμα coins με clusters, το οποίο και ο δικός μας ο κλάδος έχει συμμετάσχει και η Επιτροπή του έχει βγάλει για το κλάστερ γύρω στα 30 χιλιάρικα. Αν μπορείτε, επειδή εσείς γνωρίζετε και πολλούς και επειδή έχουμε και εδώ και η Επιτροπή έχει πρόεδρο, είναι και εδώ ο κ. Κοσκοβόλης, πολύ αξιόλογος και πολύ ιδιαίτερες ικανότητες, μπορείτε να μιλήσετε μαζί του. Εμείς προσφέρουμε στους πρόσφυγες τα 30 χιλιάρικα αντί να κάνουμε το κλάστερ, αν γίνεται αυτό πράξη, κύριε Υπουργέ. Δεν το γνωρίζω. Είσαστε αγωνιστής, είσαστε από τον Πόντο, ο Μιλών είναι από την Κωνσταντινούπολη. Λοιπόν, και βεβαίως όχι για αυτό το λόγο, αλλήμον αν αυτοί που είναι μόνο από Πόντο ή έχουν έρθει πρόσφυγες να θέλουν να κάνουμε καλό για τη χώρα μας. Αυτός είναι απλά ένας prostός λόγος. Το είπα, αν βρείτε κάποιον άκρη με τη διαχειριστική αρχή να μπορέσουμε, δεν έχουμε υπογράψει, να υπογράψουμε ό,τι θέλετε, να πάνε τα 30 χιλιάρικα στους πρόσφυγες ή σε οποιαδήποτε ευπαθή ομάδα θέλετε εσείς. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Υπουργέ.